Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα απλό βίντεο με fan mails. Κάποιοι μου στείλατε ένα αυτοκινητάκι. Θα το δείξω στην κάμερα, ναι. Λοιπόν, αυτό. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε ποιος μου το στείλε αυτό. Το είδα σήμερα για τους Assassin's Brothers. Αυτό το αμάξι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Επίσης μου φαίνεται κάτι άλλο, περιμένετε. Περιμένετε να το βρω. Περιμένετε λίγο. Πολύ. Επίσης μου φαίνεται και αυτό εδώ. Είναι πολύ ωραίο. Ευχαριστώ, αλλά μην μου στέλνετε, δεν χρειαζόμαστε τέτοια. Είμαστε μικρά. Επίσης, ένα τελευταίο που μου έχετε φέρει, περιμένετε, αυτό το επεισόδιο είναι fan email. Αυτό είναι το πιο τέλειο. Ανταπλέτ. Τραγικό. Legit. Κανονικό το κουτί Android. Λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν θέλετε στείλετε άλλα emails, Assassin's Brothers εδώ.